Χαίρετε φίλες και φίλοι, σε αυτό το βίντεο θα δούμε ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο αφορά το πότε η πολιτική εξουσία είναι νόμιμη και πότε παράνομη. Γνωρίζουμε από τον Αριστοτέλη ότι η πολιτική εξουσία είναι ορθή, άρα και νόμιμη, όταν ασκείται για το κοινό συμφέρον της κοινωνίας. Ποιο είναι όμως ακριβώς το κοινό συμφέρον της κοινωνίας? Ποια αγαθά δηλαδή πρέπει να εφίστανται σε μια κοινωνία προκειμένου η πολιτική σε αυτήν την κοινωνία να ασκείται με γνώμονα το κοινό συμφέρον? Αυτό θα πάμε να δούμε τώρα και αυτό ακριβώς το ερώτημα μας το απαντάει πριν από τον Αριστοτέλη ο Πλάτων στο έργο του Νόμοι, στο οποίο λέει ότι η πολιτεία χρειάζεται να έχει αναγκαίως τα αγαθά της ελευθερίας, της ενότητας και της ωφέλειας, και η πολιτική πρέπει να ασκείται με τρόπο που να διασφαλίζει στην κοινωνία την ελευθερία της, να διασφαλίζει στην κοινωνία την ενότητα μεταξύ των πολιτών της και να παράγει ωφέλεια για τους πολίτες και την κοινωνία τους. Το σκεπτικό που κάνει αυτά τα τρία αγαθά να είναι καθοριστικά για να ασκείται η πολιτική εξουσία με γνώμονα το κοινό συμφέρον της κοινωνίας είναι ότι η ελευθερία επιτρέπει στους πολίτες να αποφασίζουν αυτοί για το ποιες πολιτικές θα εφαρμοστούν στην πολιτεία τους. Η ενότητα διασφαλίζει την ομόνοια μέσα στην πολιτεία, ώστε να μην υπάρχουν πλευρές που αντιμάχονται η μία την άλλη και να διαταράσσεται έτσι η κοινωνική ειρήνη. Και τρίτον, η ωφέλεια είναι το απαραίτητο στοιχείο που χρειάζεται για να ολοκληρώσει το κοινό συμφέρον, καθότι είναι το βασικό κριτήριο και το αποτέλεσμα το οποίο πρέπει να φέρνει η άσκηση της πολιτικής εξουσίας στην κοινωνία. Άρα λοιπόν έχουμε αυτές τις τρεις αρχές, τα τρία αυτά βασικά αγαθά, ελευθερία, ενότητα και ωφέλεια, τα οποία είναι υπέρ του δέοντος απαραίτητα για να μπορεί η κοινωνία, η πολιτεία να λειτουργεί με γνώμονα το κοινό συμφέρον της κοινωνίας. Άρα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι τα τρία αυτά αγαθά, οι τρεις αυτές αρχές, ελευθερία, ενότητα και ωφέλεια, από τη στιγμή που συμβάλλουν καθοριστικά στο να εφαρμόζεται το κοινό συμφέρον της κοινωνίας, και εφόσον το κοινό συμφέρον της κοινωνίας είναι αυτό που είναι δίκαιο σε μια πόλη, μπορούμε να πούμε, να κάνουμε τη σύνδεση και να υποστηρίξουμε ότι εφόσον το δίκαιο είναι να ασκείται η πολιτική με γνώμονα την ελευθερία, την ενότητα και την ωφέλεια της κοινωνίας, αυτό είναι και το νόμιμο, και κάθε εξουσία και κάθε πολίτευμα που παραβιάζει και καταπατά αυτές τις τρεις αρχές και τα τρία αυτά αγαθά καθίσταται παράνομη, πρέπει να καθαιρείται, να ανατρέπεται το καθεστώς της και να αντικαθίσταται από ένα νόμιμο καθεστώς που θα επιτρέπει να ασκείται η πολιτική εξουσία για το κοινό συμφέρον σύμφωνα με τα τρία αυτά αγαθά που μόλις είπαμε. Και τώρα ερχόμαστε στο κρίσιμο ερώτημα. Υφίσταται νομιμότητα στο σημερινό πολιτικό καθεστώς της Ελλάδας? Είναι νόμιμο το σύστημα της προεδρευόμενης κοινοβουλευτικής δημοκρατίας? Έχει καταφέρει η κομματοκρατία να προσφέρει στην ελληνική κοινωνία αυτά τα ύψιστα αγαθά της ελευθερίας, της ενότητας και της ωφέλειας? Πάμε να τα δούμε ένα προς ένα. Υπάρχει ελευθερία σήμερα στην Ελλάδα? Η ελευθερία της κοινωνίας να αποφασίσει η ίδια για τις πολιτικές που θα εφαρμοστούν πάνω της έχει καταργηθεί και έχει αντικατασταθεί με την σκλαβιά της κοινωνίας στην θέληση των κομμάτων και της εκάστοτε κυβέρνησης. Άρα λοιπόν ελευθερία δεν υφίσταται. Έχει αντικατασταθεί με την έννοια της πολιτικής σκλαβιάς. Υπάρχει ενότητα? Είμαστε όλοι οι Έλληνες ενωμένοι για το καλό της χώρας μας και της πατρίδας μας? Ή μήπως αντιμαχόμαστε ο ένας τον άλλον? Από τη στιγμή που τα κόμματα κατάφεραν να μας κλαβώσουν στην θέλησή τους και στην εξουσία τους, τι έκαναν μετά? Κατάφεραν να μας διασπάσουν. Κατάφεραν να φέρουν το διχασμό μέσα μας και μεταξύ μας, ούτως ώστε να μην μπορούμε να δούμε το πραγματικό πρόβλημα που είναι η απώλεια της ελευθερίας μας και η σκλαβιά μας στα συμφέροντα και στις επιθυμίες των κομμάτων, και έτσι με αυτόν τον τρόπο, αφού δεν βλέπουμε ποιο είναι το πραγματικό πρόβλημα, να μην μπορούμε να οργανωθούμε προκειμένου να ανατρέψουμε την εξουσία τους και να αποκαταστήσουμε την ελευθερία μας. Έτσι λοιπόν προκαλούν με μεγάλη δεξιοτεχνία το διχασμό της ελληνικής κοινωνίας, κατάφεραν να αντικαταστήσουν στις καρδιές των Ελλήνων το καλό της πατρίδας τους με το καλό του κόμματός τους. Και πολλοί Έλληνες, να υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες οι οποίοι να προτιμούν να καθίσει έστω και μία ακόμα μέρα στην εξουσία το κόμμα τους
γύρω από το ποιο κόμμα είναι το καλύτερο να ασκήσει την εξουσία. Έρχεται η κατάργηση και του τρίτου αγαθού, της τρίτης αρχής της ωφέλειας, κάνοντας έτσι την πολιτική να μην ασκείται με γνώμονα την ωφέλεια της κοινωνίας και να μην παράγει ωφέλιμα αποτελέσματα για τους πολίτες, αλλά τελικά να παράγει διαρκώς συμφορές για την ελληνική κοινωνία και έτσι να συμπληρώνεται το τρίπτυχο της αποτυχίας πολιτικού συστήματος με την έννοια της βλάβης. Έτσι λοιπόν, σκλαβιά, διχασμός και βλάβη είναι οι τρεις απαξίες με τις οποίες έχει αντικατασταθεί η ορθή άσκηση της εξουσίας στο πολίτευμα, η ορθή λειτουργία του πολιτικού συστήματος, το οποίο κανονικά υπό νόμιμες συνθήκες θα έπρεπε να προσφέρει και να παράγει ελευθερία, ενότητα και ωφέλεια, ενώ αυτό που πραγματικά συμβαίνει σήμερα είναι το σύστημα εξουσίας που υπάρχει να διασφαλίζει στην ελληνική κοινωνία την σκλαβιά της, τον διχασμό της και τη βλάβη την οποία διαρκώς υπομένουμε κάθε μέρα που συνεχίζει αυτό το σύστημα εξουσίας να παραμένει ενεργό στις ζωές μας. Κλείνοντας, αυτό που θα ήθελα όλοι να κρατήσουμε από αυτό το βίντεο είναι ότι υφίσταται η έννοια της νομιμότητας της πολιτικής εξουσίας. Και αυτό σημαίνει αυτομάτως ότι δεν μπορεί κανένας να ασκεί την πολιτική εξουσία αυθαίρετα, όπως ο ίδιος θέλει, όπως ο ίδιος επιθυμεί, όπως του λένε τα συμφέροντα τα οποία κρύβονται πίσω από αυτόν. Δεν μπορεί να ασκεί την εξουσία σύμφωνα με τα δικά του ψυχολογικά προβλήματα, με τις δικές του προσωπικές αντιλήψεις ή πεποιθήσεις. Θα πρέπει υποχρεωτικά αυτός που διαχειρίζεται την πολιτική εξουσία να την ασκεί με γνώμονα το κοινό συμφέρον της κοινωνίας. Και το κοινό συμφέρον εφαρμόζεται όταν η πολιτική ασκείται διασφαλίζοντας το αγαθό της ελευθερίας, το αγαθό της ενότητας και το αγαθό της ωφέλειας για τους πολίτες και την κοινωνία. Από τη στιγμή λοιπόν που στην Ελλάδα αντί για ελευθερία υπάρχει σκλαβιά, αντί για ενότητα υπάρχει διχασμός και αντί για ωφέλεια υπάρχει βλάβη της κοινωνίας και των πολιτών, είναι πασιφανές ότι το ισχύον σύστημα άσκησης πολιτικής εξουσίας είναι παράνομο και για αυτόν τον λόγο θα πρέπει να το καταγγείλουμε, να το ανατρέψουμε και να το αντικαταστήσουμε με ένα πολιτικό σύστημα υγιές, νόμιμο, που θα υπηρετεί το κοινό συμφέρον και θα εξασφαλίζει αυτά τα τρία πολύ βασικά και αναγκαία αγαθά της ελευθερίας, της ενότητας και της ωφέλειας της κοινωνίας μας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.